Πλασάρω. Έβαλα smoke. Είναι πίσω από το side κάπου. Η stage δεν ξέρω. Πίσω μας. Mid, από mid. Και ο τελευταίος είναι... Nice. Μαλάκα ότι... Παιδιά, είναι οι δύο στο B. Η Sage είναι μόνη της στο A. Πού να πάω τώρα με τον bomb? Πάω B, ελάτε προς το B. Είναι εκτός position, έχει κλειστεί στον τέτοιο. Όχι ρε μαλάκα, δεν Τον έπαγε έχω το από flash. πίσω. Ω, το πιστεύω ρε μαλάκα. Πάτον και κάνω το plan. Κάνε plan. Α, Μην λίγο το φτάσουμε, έχω βαρέσει 2 shot εδώ. Πάμε. Μαζί με στο Μίτσο είναι. Φύγε Μίτσο, φύγε. Παίξτε μαζί εκεί ρε. Double pick απλά εδώ, Έκανα κράτα το κάνεις smoke. εδώ. Τον έκανα smoke από κάτω. Μέχρι εκεί έφτανα. Ο πάνω. Στο Μίτσο εδώ. Α, απ' την άλλη, στον Πέτρο, στον Πέτρο. Μπράβο. Nice too. Και τίκο, πίτσες. Ω, με ένα φλασάρω. Μπορώ να φλασάρω κι εγώ. Jet μες στο generator, πάμε, push. Nice. Ένας Εδώ, μέσα σώμα. trade. Trade. Κι Ωραία, αριστερά. μαλάκα. Δεν πρέπει το ζάρι να παίρνει για άτομα ρε. Είστε από πίσω μας. Άρε το πούσι δεν πέθανε. Μπορώ να τους μοκάρω. Fine. Δύο είναι, πάτους και τους δύο. Κρύβεται από εκεί κάτω κάπου. Μαλάκα με W. W θέλουν τα πουστόπεδα, πάμε λίγο. Ναι, κίνησε, παίζει mid. Οπότε Παίζει πρέπει mid. να πουσάρουμε λίγο παραπάνω B, να είμαι ειλικρινής. Σμοκάρω mid. Θέλω να μπεϊτάρω το trip, θέλω. Εμένα κάνεις. Κάνεις ψηλά. Α, την κάνω, το έχω. Smoke mid. Πέτυχε. Με σμοκάραν mid. Mid. Ναι, έρχονται εδώ. Αν έρθουν θα κάνεις πλάνο bridge, chill. Bridge έρχομαι μαζί σου market. Έφαγα τους δύο. Δεν Νομίζω είδα είναι άλλο. και έξω Μαλάκα, από το mid. ευθείας. Έξω εδώ. Ναι, είναι και στο A. Τρεις, Όπα, και τρεις τρεις, και είναι τρεις, Κοίτα και τρεις, τους τρεις. τρεις. Το έχεις πάρει ace ο μαλάκας. Πάτε Κάνετε όλοι μεταξύ. μαζί, όλοι μαζί. Μπράβο. Θα παίξω, Ούτε που- θα σου παίξω ένα ρομποτάκι διαφορετικό για να σε καλύπτει λίγο Να μου μπρουλί. παίξεις ένα ρομποτάκι, για να Ρε μάθει. μαλάκα, ούτε που την είδα. Απλά βγήκα και έριξα ένα shot. Για να σε Να, εγώ καλύπτει mid, πολέμω να με μπορείς να να κρατάς παίζω το stun σου. και με το Μίτσο και Είναι B, mid εδώ. Ναι. Την έκανα ding. Nice. Teamwork. Τα gun απλά και οι δύο guns. Εδώ σε μένα. 3. Πίσω, έχω ulti. Nice. Button. Nice! Ακούω μη το. Να παίξετε με ηρεμία, παρακαλώ, με ηρεμία. Σμοκάρω. Έχω καλυφθεί εγώ, μην ανησυχείς. Περνάνε, στανάρω. Ωραία το flash έπιασε ρε μαλάκα. Main, B main όλοι. Οι υπόλοιποι. Nice, μπράβο. Chill. Δύο είναι και σόβα. Smoke mid. Μου κάνανε mid. Μίτσο πρόσεχε μη σε παίξει κάποιος από κοντά, μπρο. Γιατί δεν έχω τίποτα και δεν είμαι κοντά σου.
Πακ, είναι 3. Δύο Όλα άτομα καλά, στο play. όλα καλά, με ηρεμία. Είναι 2 Έχουμε low. stun Δεν ακόμα, ήθελα να το chill. πάω όλοι. Αν πάνε να μπουν A θα τους γαμίσω ρε, δεν μπορούν να Μπαίνουν, μπουν. μπαίνουν. Το 3 πρόσεχε μόνο. Όχι, μπήκαν από το 3. Είμαι με 55 Είναι HP, τρία, δεν δεν μπορώ έχουν να κάνω B-side. κάτι. Τώρα έχουν decide. Η Z είναι low πολύ. Έφαγε εμένα ρε μαλάκα το κολόφαρδο. Jet είναι μέσα στο side πίσω σου. One enemy remaining. Ο άλλος είναι με... Νου, 52 sky. Spike planted. Ωρε πήρα βλεχάκια. Μη δίνεις αυτό το position, άλλαξε position. Ένας. Μπήκαν, ναι. Nice. Είναι blind. Είσαι πολύ κουτσάτης. Ξέρω, αλλά δεν... 30 seconds. Nice. Retake, εμείς οι τρεις. Κόσταν δύο όπλα από κάτω. Πάρτε χώρο σιγά σιγά. Πρέπει να το city νομίζω το νου. Οκ. Nice. Enemy remaining. Ηρεμία, smoke. Είστε... Main. Α, καλά. Το σμέρφα ρε. Κάποιος παίζει πίσω, παιδιά, κάποιος παίζει πίσω. Εγώ, defuse, το Pikachu. One enemy Καλά τα remaining. Πάει το Pikachu. Ο Λον, μαλάκα σκότωσε άλλον. Nice. Έλα ρε Με μαλάκα. ηρεμία έχω ulti. Spike planted. Πέρασε το smoke. Φύγετε. Δεν έχουμε Δεν το είναι city, μπορούν να πω ένα city. Είναι ένας εδώ. Έχω flash. Spike down. Spike planted. Δύο δεξιά. 0, κανείς, παιδιά. Το Sky Δύο πήγε άτομα και αυτό ήταν στα art. Έχουμε flash. Τώρα κάνω fake και να Μην κάνει. το bomb. Πίσω μας. Enemy remaining. Μέσα smoke. Μέσα στο smoke. Nice. Τι έγινε, γυλαίτε. Μπράβο, γιατί μα έτσι όπως έλουσα χρειαζόμουν τη βοήθειά σας. Last player standing. Καλώς δεξιά. Έλειψα να Ένας μπουλέτ αριστεράς ρε. εσύ. One enemy remaining. Nice. Chill. Θα σε πουσάρει λογικά, κρύψου. Ναι. Κρύψου ρε μπρο. Chill, δεν χρειάζεται ποιος. Δεν έχω σφαίρες. Enemy remaining. Αριστερά μου. Πάτον, πήρα μπλε. Πάτον.